Στον κύριο Πάγκαλο τι απαντάτε? Στον κύριο Πάγκαλο, ακούστε να δείτε. Νομίζω πως η κατάσταση είναι πλέον απλή. Η περίπτωση του ΟΤΕ έχει ήδη διερευνηθεί. Έχω καταθέσει επί 4,5 ώρες στη Βουλή, τους έχω δώσει ένα τόνο έγγραφα και έκτοτε δεν υπήρχε η παραμικρή αιτίαση περαιτέρω. Το θέμα της Ολυμπιακής έγινε ένας διαγωνισμός, ο οποίος κατέληξε άγωνος, δεν υπήρξε ούτε ένας ενδιαφερόμενος. Έγινε μια έκκληση στον επιχειρηματικό κόσμο να βοηθήσει. Εμφανίστηκα, είπα εγώ είμαι εδώ, αλλά αν κάποιος άλλος έρθει, εγώ να αποχωρήσω. Και είπα: δεν θέλω να μπλέξω πολιτικές αδικίες και δεν προχωράω αν δεν πάρω τη συνένεση της τότε αξιωματικής αντιπολίτευσης. Πήγα λοιπόν, βρήκα τον κύριο Παπανδρέου στη Βουλή, ο οποίος μου έδωσε τις ευλογίες του να προχωρήσω, μου ζήτησε να του κρατήσω και ένα 30% αν ήθελε όταν γίνει κυβέρνηση να το πάρει, το οποίο και το έκανα. Συνεπώς, το να λέγονται αυτή τη στιγμή ότι πρέπει να ερευνηθεί το θέμα του ΟΤΕ και της Ολυμπιακής, ξεφεύγει τα όρια του ξύλινου πολιτικού λόγου, ξεφεύγει και τα όρια της λασπολογίας. Πώς το εξηγείτε όμως? Και είναι απλώς αχλαμάρες. Πάντως αυτό που λέγεται ότι η Ολυμπιακή βρήκε τώρα παρέα με την Aegean και ότι ίσως αυτά όλα να ήταν σχετικά προσυμφωνημένα, είναι κάτι το οποίο συζητείται ακόμη και στον πολιτικό κόσμο. Μπορεί να συζητάει ο καθένας ό,τι θέλει. Όταν όμως έχεις έναν αντιπρόεδρο της κυβέρνησης, ο οποίος πρέπει να χειρίζει τα θέματα με υπευθυνότητα, εάν εξτομίζει τέτοιου είδους κατηγορίες, οι οποίες από μόνες τους με την έννοια ότι ερευνούνται, θα ερευνηθούν, αφήνουν υπονοούμενα, είναι πλέον θέμα ότι αν ο άνθρωπος αυτός έχει στοιχειώδη πολιτική ευαισθησία, στοιχειώδη πολιτική ευθυξία, ή θα πρέπει να τεκμηριώσει τους ισχυρισμούς του και να ξεκινήσει διαδικασίες, ή θα πρέπει να παραιτηθεί. Είναι πολύ σοβαρά αυτά τα πράγματα και θέλω εδώ πέρα να μου επιτρέψετε να σας πω κάτι. Επειδή εγώ δεν είμαι συμβατικός επιχειρηματίας, δεν έχω ακολουθήσει τις συμβατικές πρακτικές της σχέσεως με το οποιοδήποτε κατεστημένο, υφίσταμε διαρκώς έναν πόλεμο λάσπης από διάφορα κέντρα. Υπομένω αρκετά και στα περισσότερα δεν αντιδρώ. Υπάρχουν όμως κάποια όρια. Τα όρια αυτά για μένα είναι το να φυγεί η οικογένειά μου. Έχω μια άριστη και αμφίδρομη σχέση αγάπης με τη γυναίκα μου. Έχουμε 3 παιδιά. Είμαστε αφοσιωμένοι στην οικογένειά μας. Δεν ενοχλούμε κανένα, δεν εμφανιζόμαστε δημόσια, δεν πειράζουμε κανένα. Το να λέγεται οτιδήποτε που μπορεί να είναι ανεκτό και να μην πειράζει την οικογένεια, εντάξει. Όταν όμως βγαίνει ένας άνθρωπος που λέγεται Πάγκαλος ή ο Συφουνάκης ή ο οποιοσδήποτε, για να πούν κάτι που μπορεί με συνεχεία να πάνε εμένα τα παιδιά μου στο σχολείο και να πούνε ο Πάγκαλος είπε τον πατέρα σου ότι αυτό είναι κομπίνα, αυτά τα πράγματα δεν είναι ανεκτά. Το επαναλαμβάνω λοιπόν και μπορώ να το πω και πιο σκληρά. Ότι κυρία Πάγκαλε, θα πρέπει να αποδείξεις τους ισχυρισμούς σου, αλλιώς να παραιτηθείς. Δεν θα το κάνεις, αλλά από την άλλη την πλευρά έχω να πω το εξής. Τουλάχιστον δώσε μας τη διαφάνεια για τις δικές σου τις κουμπαριές. Το θεωρώ ντροπή και έσχος για το πολιτικό σύστημα. Εκεί πέρα που θέλουν να λασπολογήσουν, να δείχνουν με το δάκτυλο σε ανύπαρκτες περιπτώσεις και εκεί πέρα που έχουν γίνει πράγματα που ισοδυναμούν, όπως λέμε και λαϊκά με το θάνατο της Αλεπούς, να μην γίνεται τίποτα. Σας είπα την περίπτωση της Siemens. Να σας πω για την περίπτωση του ΟΠΑΠ, για τη διαφάνεια που λέμε που πήγε το πολιτικό χρήμα και με ποιο τρόπο κινείται. Τι εννοεί το μισό, γιατί και εγώ ξέρω κάτι. Για να μην έχουμε υπονοούμενα. Δεν θέλω υπονοούμενα από μένα προς Θεού. Όταν λέμε κάτι όμως να το λέμε και να το συγχαιρετούμε. Όπως το ζητάτε τον κύριο Πάγκαλο, αυτό λέω. Σας το αρνήθηκα. Θα σας το έλεγα μόνος μου αν δεν με ρωτούσατε. Υπάρχει το ερωτηματικό το οποίο βγαίνει από τις εφημερίδες και από όλους εμάς τους επιχειρηματίες. Ποια είναι η σύμβαση που υπάρχει της Ιντραλότ με τον ΟΠΑΠ, η οποία έχει γίνει χωρίς να υπάρξει διαγωνισμός. Υπήρχε διαγωνισμός, ματαιώθηκε και υπάρχει μια απευθεία σύμβαση, η οποία υποτίθεται ήταν 96 εκατομμύρια και σύμφωνα με τις πληροφορίες που υπάρχουν έχει φτάσει τα 300, τα 400 και δεν μπορεί να ξέρει κανείς. Η σημερινή κυβέρνηση. Η προηγούμενη κυβέρνηση. Το τι θα κάνει η σημερινή έρχεται να ανανεωθεί σε λίγο ή όχι, αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρει αυτό. Μία διαφάνεια. Σας λέω προηγουμένως που πήγαν τα λεφτά 2 κυβερνήσεων. Εντάξει, πολύπλοκη διαδικασία. Τόσο δύσκολο είναι να μας πούνε πόσα χρήματα έχει πάρει αυτή η εταιρεία από τον ΟΠΑΠ και για ποιο λόγο και για ποιες υπηρεσίες. Και είναι δυνατόν από εκεί και πέρα να πηγαίνουμε στις διασυνδέσεις του παρελθόντος με άτομα, ονόματα, κουμπαριές και να βλέπουμε ότι εκεί πέρα μπορεί να υπάρχει μια συγκάλυψη και να παίρνουν τον έναν επιχειρηματία που είναι εκτός συστήματος και να βγαίνουν και να λένε σαχλαμάρες. Προσέξτε, σας το λέω με τα λόγου γνώσεως τη λέξη σαχλαμάρες. Λέει σαχλαμάρες, δεν είναι ούτε καν ξύλινος πολιτικός λόγος. Έχει ξεφύγει. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Βγαίνει ο αρμόδιος υφυπουργός, ο κύριος Συφουνάκης, και λέει: η υπόθεση λέει του ΟΤΕ και της Ολυμπιακής πρέπει να ερευνηθούν από τη δικαιοσύνη. Γιατί λέει η δικαιοσύνη δεν δείχνει ευαισθησία να το ψάξει, ενώ σε άλλες περιπτώσεις δείχνει? Το λέει αυτό ο αρμόδιος καθήλυν υφυπουργός, ο οποίος έχει τα στοιχεία που αν είναι σοβαρός μπορεί να προσφύγει, αυτό λέτε. Να συντάξει ένα υπόμνημα να το στείλει στη δικαιοσύνη. Αν αυτός δεν συντάσει υπόμνημα που έχει τα στοιχεία, η δικαιοσύνη τι να κάνει? Συνεπώς, όταν ένας άνθρωπος λέει τέτοια πράγματα, τότε είναι απλό. Ή είναι δόλιος ή είναι βλάξ. Ένα από τα δύο είναι, δεν μπορεί να είναι τίποτα άλλο.
Είσαι αρμόδιος υπουργός. Φτιάξε τα στοιχεία σου και δώσ' τα στην δικαιοσύνη. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Να σπηλώνεις τον οποιονδήποτε και να λες τέτοιου είδους μπαρούφες. Γιατί δεν κάνατε αγωγή σε αυτούς τους κυρίους, όπως έχετε κάνει στο παρελθόν? Γιατί είναι κάτι που το κάνετε και στον κύριο Παπανδρέου και στον κύριο Τσίπρα στο κάτω-κάτω. Έχει εκδικαστεί καμία αγωγή? Όχι, το κάνατε, εσείς το κάνατε όμως και προχωρήσατε σε αυτό. Να σας πω κάτι. Ο Γιώργος Παπανδρέου, ο παππούς του νυν πρωθυπουργού, κάποια στιγμή στην Βουλή αγόρευε και κάποιος από κάτω τον έβρισε. Σταμάτησε λοιπόν και λέει: ποιος με βρίζει? Και όταν του είπαν ποιος το βρίζει, λέει: καλά, αυτό δεν έχει σημασία. Λοιπόν, έχω κουραστεί να κάνω αγωγές. Βλέπετε πώς μιλάω σήμερα. Δεν ξέρω ίσως αν αυτό πιάσει. Αν αυτό μπορεί να κινητοποιήσει κάποιους μηχανισμούς και να πούνε: πρέπει να σοβαρευτούμε. Χρειάζεται να ψάξουμε τις υποθέσεις που πραγματικά είναι σκάνδαλα, που πραγματικά πρέπει διαφάνεια, και να αφήσουμε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν κάνει τίποτα χωρίς να τους πυλώνουμε. Τόσο αν έχουν στοιχεία. Αν έχουν στοιχεία, ας τα φέρουν στο φως της δημοσιότητας. Πάντως εδώ υπάρχει και ένα ερωτηματικό το οποίο κάποιοι άλλοι οι οποίοι σας κάνουν κριτική το θέτουν. Το οποίο λέει το εξής: ότι πολλές φορές τσακώνεστε με κάποιον, έτσι όπως έγινε με την Aegean, με τον κύριο Βασιλάκη, όπως έγινε με άλλους ανθρώπους, και μετά τα βρίσκετε μαζί τους. Και ότι αυτό, εν πάση περιπτώσει, κανείς δεν καταλαβαίνει αν είναι μια τεχνική για να διαπραγματευτείτε κάτι ή αν είναι ένα ειλικρινές ξέσπασμα το οποίο μετά περνάει. Νομίζω ότι πολλά μπορούν να υποθούν, διότι η κακοήθεια δεν έχει όρια και πάντοτε ψάχνουν να βρουν τα κίνητρα των ανθρώπων. Εγώ μπορώ να σας πω μόνο ένα πράγμα: ότι η αγανάκτησή μου, όπως βγαίνει σήμερα, είναι η αγανάκτηση απλώς ενός πολίτη. Ενός πολίτη, ο οποίος ασχολείται με τα κοινά, ξεκινώντας από την αρχαία Ελλάδα, που όπως ξέρετε ήταν υποχρεωτικό να ασχολείσαι με τα κοινά, διότι αν δεν ασχολήσω, σε έλεγαν αχρίο. Εγώ λοιπόν απλώς δεν είμαι αχρίος. Και η επαφή μου με το πολιτικό σύστημα με έχει αφήσει με τις πλέον δυσάρεστες εντυπώσεις, όχι στο σύνολό του, να μην απαξιώνουμε, αλλά στις περισσότερες των περιπτώσεων. Και μπορώ να σας πω, παραδείγματος χάριν, επειδή είναι εμφανές ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή μια δημόσια διαφορά με τον κύριο Συφουνάκη, να σας πω πώς τον γνώρισα τον κύριο Συφουνάκη. Να το αποκαλύψουμε. Διότι κάποια στιγμή τον ερώτησαν και του είπαν: έχετε προηγούμενο τον κύριο Βιενόπουλο? Και λέει: οι αγώνες μου να μην ξεπουληθούν τα σημικά του ΟΤΕ και ο καθαρός λόγος μου κτλ. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Εγώ τον κύριο Συφουνάκη τον εγνώρισα το 2001. Τον εγνώρισα όταν είχε καεί η Σάμος και όταν τότε, σαν εταιρεία που είμαστε πολύ μικρότεροι από τη σημερινή, ευαισθητοποιηθήκαμε και είπαμε ότι αν δεν αποκατασταθεί ο ελαιώνας, άνθρωποι θα πρέπει να φύγουν από το νησί. Μέσω γραμματέων λοιπόν κάναμε μια προσφορά 50 εκατομμύρια δραχμές τότε, που ήταν πάρα πολύ μεγάλο ποσό, για να μπουν τουλάχιστον 50.000 δενδρίλια και ό,τι άλλο χρειαστεί για να ανασυσταθεί ο ελαιώνας της Σάμου. Και μετά από αυτό θα γινόταν μια εμφάνιση στον τύπο. Η οποία εμφάνιση στον τύπο έγινε στις 5 Δευτέρου του 2001. Τότε λοιπόν πήγα στο γραφείο, τον εγνώρισα: γεια σας, γεια σας. Μου λέει: κύριε Βιενόπουλο, εγώ δεν σας ξέρω. Ποιον άλλον ξέρετε στην κυβέρνηση? Του δεν ξέρω κανέναν. Μου λέει: τι θέλετε από την κυβέρνηση? Του δεν θέλω τίποτα. Το μόνο που θέλω είναι να φτιάξετε το δάσος, να με φωνάξετε, να μου το δείξετε ότι τα λεφτά μας πιάσανε τόπο και μια ταμπέλα ότι αυτό έγινε με τα λεφτά της Μαρφία. Μου λέει: μην ανησυχείτε. Του λέω: πόσο καιρό θα πάρει, κύριε Υπουργέ? Μου λέει: θα πάρει περίπου 2 μήνες. Άντε, μου λέει το πολύ να πάρει 3. Λέω: πολύ ωραία, περιμένω. Περνάνε 2 μήνες, περνάνε 3 μήνες, παίρνω το πρώτο τηλέφωνο. Δεν μου απαντάει. 5 μήνες, 6 μήνες, δεύτερο τηλέφωνο. Δεν μου απαντάει. Μετά από 5 τηλέφωνα που δεν μου βγήκε, έπαψα να τον παίρνω πλέον. Αυτή ήταν η εμπειρία μου με τον κύριο Συφουνάκη, που δεν νομίζω πως έχει αλλάξει σήμερα. Τα λεφτά πού πήγαν, μάθατε? Όχι. Τα λεφτά πιθανόν να μπήκαν στο κράτος. Το δάσος πιθανόν και να έγινε. Δεν ξέρω. Δεν το έχω δει. Μπορεί όμως να επέμβει. Δεν ανακαλύψετε ότι κάτι πήγε στραβά ή ότι φαγώθηκαν τα χρήματα ή κάτι τέτοιο, για να μας αφήσει. Δεν θεωρώ τίποτα απίθανο. Αλλά το θέμα είναι το εξής. Έγινε το δάσος. Αλλιώς πού πήγε το δάσος? Πού πήγαν τα λεφτά? Κάποια στιγμή λοιπόν που τον είχα δει πρόσφατα, ένα αντιδικία, του είπα: κάτι μου χρωστάς. Μου λέει: τι σου χρωστάω? Του λέω: δείξε μου το δάσος ή δώσε μου τα 50 εκατομμύρια πίσω. Α, μου λέει, που αυτό που ξέρεις που δεν θυμάμαι τώρα, δεν τα βρίσκεις, του λέω. Θυμήσου τα και πες το μου. Πηγαίνετε, δείξτε μου το δάσος. Τέλος πάντων, γιατί σας τα λέω αυτά τα πράγματα? Από τη μία πλευρά έχω εγώ τέτοιου είδους εμπειρίες και από την άλλη πλευρά θα ψάχνει κανείς να βρίσκει τα οποιαδήποτε δικά μου κίνητρα. Μήπως τσακώνομαι για να τα βρω? Να τα βρω με ποιον? Με τον Μπάκλο και με τον Συφουνάκη? Εγώ θεωρώ ότι αυτή η πολιτική είναι πολιτική μουσιακού είδους που θα έπρεπε να είχαν ήδη αποσυρθεί. Θεωρώ δεν έχουν καμία σχέση στην νέα εποχή. Και αν ο Πρωθυπουργός πιστεύει ότι με παγκαλοσυφουνάκηδες μπορεί να αντιμετωπίσουμε τα σοβαρά οικονομικά θέματα που έχουμε, να αποκτήσει μια επάρκεια το κράτος για να μπορέσει αυτή η χώρα να μην πτωχεύσει και να παραδώσουμε μια χώρα στα παιδιά μας βιώσιμη, τότε κάνει λάθος. Και αν θέλει να με παρεξηγήσει και να γίνει εχθρός μου και ο Πρωθυπουργός μετά τη σημερινή παρέμβαση, fine. Κανονικά όμως θα έπρεπε να με ακούσει. Ο αντίλογος, κύριε Βιενόπουλο, είναι ότι ο κ. Πάγκελος είναι ένας δοκιμασμένος και εκλεγμένος πολιτικός, αντιπρόεδρος μιας κυβέρνησης που εξελέγει πριν από 6 μήνες, ο οποίος έχει το δικαίωμα να εκφέρει απόψεις για διάφορα θέματα. Όπως έχετε και εσείς, σαν ένας ενεργός πολίτης. Αυτός είναι ο αντίλογος. Κάνετε λάθος.
Δεν έχει το δικαίωμα να εκφέρει απόψεις επί οποιοδήποτε θέματος, εάν ατεκμηρίωτα λασπολογεί. Και μάλιστα δεν λασπολογεί με κάποια στοιχεία, επί της ουσίας σαχλαμαρολογεί.